Την έβαλε λοιπόν τη σκηνή την Έφη Θόδη και κυριολεκτικά την αποθέωσε και η Μαρίνα Σάτι την αποθέωσε, αλλά και ο κόσμος που ήταν από κάτω. Α, τι μου λέτε! A crossover episode. Νομίζω ότι τα κανάλια θέλουν να σπείρουν τη διχόνη ανάμεσά μας, αλλά δεν θα μας χωρίσουν ποτέ. Ποιος ξέρει. Όχι, και είσαι καταπληκτική. Για το όνομα του Θεού, δεν βλέπεις ότι είναι ζαβό το κορίτσι. Σ' αγαπώ, Μαρίνα Σάτι, σ' αγαπώ. Υπάρχουν τέτοιοι βλάκες που τα πιστεύουν αυτά. Πρόσεξε τώρα, εσύ βλέπεις αυτό έτσι και νομίζω ότι έχει λυθεί το μπιφ που είχε η κυρία Σάτι με την κυρία Θόδη και μάλιστα ότι τα κανάλια το δημιούργησαν. Το θεώρησα λογικό αυτό. Και πει γατοξέρασμα. Αυτό είναι ένα γατοξέρασμα. Τώρα όμως, προσέξτε. Επειδή είχε κυκλοφορήσει η είδηση ότι η Μαρίνα Σάτι θα τραγουδήσει στο γάμο του κύριου Κασελάκη. Έφη μου, ήθελα να σε ρωτήσω για το γάμο του Κασελάκη, του Στέφανο Κασελάκη στην Κρήτη, όπου κάλεσαν τη Μαρίνα Σάτι. Αυτό αν είναι. Έχει και η κοροϊδία τα όρια της. Ανίκουστο. Μα τι θα πει η Μαρίνα. Η Μαρίνα τώρα έχουμε γίνει φίλες. Είναι φίλος μου. Είναι φίλος. Αλλά τι θα πει στο γάμο. Είναι φίλες. Ναι, ναι. Και έχει βάλει και το τραγούδι μέσα, τη φωνή μου. Wow! Αλλά τι θα πει. Καλή χρυσή η Μαρίνα, αλλά τι θα πει στο γάμο. Πρόεδρε, έλα! Έλα με φόρα! Θα πει το λα λα λα, θα πει το σιζάρι. Τρεις λαλούν και δύο χορεύουν. Απόψη μου, ταπεινή μου, γνώμη. Έπρεπε να πάρουν εμένα με τα κλαρίνα μου, με τα βιολιά μου, με τα μπουζούκια μου. Να πάω τους πω τραγούδια να χορέψουν. Στα εξηγόρια. Μάθε παλίτσα λοιπόν, άλλο τίποτα θέλετε. Μάθε παλίτσα άλλο στον άρχοντα. Θα ήθελα να τονίσω κάτι. Επειδή ακούστηκε η φωνή μου σε αυτή τη φωτιά στη Ζάκυνθο. Ναι. Δεν ήμουνα εγώ ζωντανά εκεί. Ήταν μόνο η φωνή μου. Σχεδόν διπλωματικό επεισόδιο. Βάλανε μόνο CD. Θα το ξεκαθαρίσω αυτό. Εγώ δεν ήμουνα. Εγώ αν έβλεπα φωτιά θα σταμάταγα. Τη γουστάρω. Γιατί αυτό ακούστηκε ότι τραγουδούσες live στη Ζάκυνθο και πίσω κι εγώ ήταν. Όχι κούκλα μου, είναι ψέμα. Εάν ήμουνα εκεί θα σταμάταγα και θα πήγαινα κι εγώ να σβήσω τη φωτιά. Έχεις δίκιο. Η Μαρίνα τώρα έχουμε γίνει φίλες. Αυτό αν είναι ανίκουστο.